Σύλλογος Κοσμηματοπολών Ορολογοπολών Θεσσαλονίκης, οδεύοντας για τα 100 χρόνια. Μια ιστορία έμπνευσης, δημιουργίας και τέχνης. Ο Σύλλογος Κοσμηματοπολών Ορολογοπολών Θεσσαλονίκης είναι μια πρωτοβάθμια επαγγελματική οργάνωση με έδρα τη Θεσσαλονίκη που ιδρύθηκε το 1925 από έναν πυρήνα 25-30 κοσμηματοπολών, ορολογοπολών και αργυροχρυσοχώων που από πολύ νωρίς διέκριναν την ανάγκη συλλογικής προσπάθειας για την επίτευξη κλαδικών στόχων. Σκοπός του Συλλόγου η διαφύλαξη, μελέτη και προαγωγή των κοινών, οικονομικών, κοινωνικών και επαγγελματικών συμφερόντων των μελών που είναι οι καλύτεροι κοσμηματοπόλες της πόλης. Μέλημα της διοίκησης η προώθηση και αναβάθμιση της ελληνικής αργυροχρυσοχοΐας καθώς και η έγκυρη ενημέρωση και προστασία των καταναλωτών. Αργυροχρυσοχοΐα, η τέχνη του ανέφικτου. Αν η πολιτική, όπως έλεγε ο Μπίσμαρκ, είναι η τέχνη του εφικτού, η αργυροχρυσοχοΐα είναι η τέχνη του ανέφικτου. Και αυτό γιατί το κόσμημα είναι σύνθεση ύλης, τεχνικής και τέχνης, ταυτόχρονα όμως είναι συνδυασμός έμπνευσης, πνεύματος και ερωτισμού. Και σε αυτό το επίπεδο το ανέφικτο γίνεται εφικτό. Κάποιος πρέπει ή να είναι έργο-τέχνης ή να φοράει ένα από αυτά, έγραφε ο Όσκαρ Ουάιλντ στην εκπνοή του 19ου αιώνα. Τα αυθεντικά κοσμήματα είναι πράγματι πολύτιμα και ξεχωρίζουν για τη διαχρονικότητα, την αντικειμενική και συναισθηματική τους αξία που δεν πέφτει ποτέ, καθώς και για το γεγονός ότι ανέκαθεν αποτελούσαν πόλο αγοραστικής έλξης. Πολλές φορές μάλιστα υπήρξαν σύμβολα κοινωνικής καταξίωσης. Πέρα όμως και πάνω από όλα αυτά, το κόσμημα είναι τέχνη. Το ελληνικό κόσμημα, με παρελθόν μεγαλύτερο των 6.000 ετών, αποτυπώνει στη διαχρονικότητά του όλες τις φάσεις της κοινωνικής ζωής του τόπου. Παράλληλα, τα πολύτιμα μέταλλα από την πρώτη στιγμή που χρησιμοποιήθηκαν έδωσαν παντοτινό χαρακτήρα στην έννοια του κοσμήματος. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα τα χρυσά και τα αργυρά έργα τέχνης να αποτελούν μια διαρκή και αναλύωτη επένδυση στο χρόνο. Το ελληνικό κόσμημα ξεχωρίζει ακριβώς γιατί είναι ελληνικό, δηλαδή είναι ένα τεχνούργημα που δημιουργείται σε έναν χώρο που σφίζει από πολιτισμό και φυσική γοητεία, δημιουργώντας έντονες προκλήσεις για τον Έλληνα καλλιτέχνη αργυροχρυσοχώο. Γι' αυτό και μπορεί να σταθεί επάξια δίπλα σε ξένους οίκους. Το συγκριτικό μας πλεονέκτημα, αυτό που έχουμε, είναι ο σχεδιασμός, η καλλιτεχνική σύλληψη που μπορούμε να έχουμε. Εκεί που έχουμε το συγκριτικό πλεονέκτημα είναι το σχέδιο. Το design δηλαδή. Το βασικό. Αυτός είναι και ο πυρήνας του κοσμήματος. Ο Σύλλογος Κοσμηματοπολών Ορολογοπολών Θεσσαλονίκης είναι ένας ζωντανός, δραστήριος σύλλογος που οραματίζεται, σχεδιάζει και ενεργεί με βάση ό,τι αξίζει και ό,τι είναι πολύτιμο. Με αγάπη για το χρυσό, τα πολύτιμα μέταλλα, την καινοτομία και την ανάπτυξη, αλλά ταυτόχρονα τη Μακεδονία και την Ελλάδα, οι διοικήσεις του Συλλόγου διαχρονικά επενδύουν στον Έλληνα αργυροχρυσοχώο, στους νέους τεχνίτες, στους νέους δημιουργούς. Ο Σύλλογος συμμετέχει σταθερά και με μεγάλη επιτυχία σε εκθέσεις και μεγάλες διοργανώσεις που αφορούν στο κόσμημα. Ανάμεσα στις πρωτοβουλίες του Συλλόγου και οι πανελλήνιοι διαγωνισμοί φιλοτέχνησης σχεδίου κοσμήματος με μεγάλη συμμετοχή κάθε χρόνο. Η διοίκηση του Συλλόγου υποστηρίζει τις δυναμικές συνέργειες και κάνει πράξη το όραμά της για μεγάλες συμμαχίες με σκοπό την ενδυνάμωση του κλάδου της ελληνικής αργυροχρυσοχοΐας. Σε αυτό το πλαίσιο, τον Οκτώβριο του 2017 υπογράφηκαν μνημόνια συνεργασίας με το Σύλλογο Αργυροχρυσοχώων Ορολογοποιών και με το Σωματείο Ασημουργών Μεταλλοτεχνητών Ιωαννίνων. Την ένταξη του κλάδου της ελληνικής αργυροχρυσοχοΐας στην ανώτατη εκπαίδευση προωθεί σταθερά η διοίκηση του Συλλόγου, με δεδομένο ότι η ελληνική αργυροχρυσοχοΐα με το βάρος ιστορίας 6.000 ετών αποτελεί εθνικό κεφάλαιο και παράλληλα προϊόν υψηλής προστιθέμενης αξίας που συμβάλλει στην εθνική οικονομία. Σε κοινή γραμμή με την Πανελλήνια Ομοσπονδία Βιοτεχνών Αργυροχρυσοχώων Κοσμηματοπολών Ορολογοπολών, βρίσκονται σε προχωρημένο διάλογο με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας και συγκεκριμένα με το Τμήμα Εικαστικών και Εφαρμοσμένων Τεχνών στη Φλόρινα, αισιοδοξώντας για ένα δίκαιο αποτέλεσμα.
Ο Σύλλογος, ζωντανό κομμάτι της πολιτισμικής ιστορίας της Θεσσαλονίκης και της Μακεδονίας, δεν παρακολουθεί απλώς τις εξελίξεις. Αλληλεπιδρά, αντιδρά και διαφοροποιείται. Στις 24 Ιανουαρίου 2019, το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου εξέδωσε ομόφωνο ψήφισμα για την μη κύρωση της Συμφωνίας των Πρεσπών και την παραχώρηση του όρου Μακεδονία εν ώψη της πιθανής έως τότε κύρωσής της από την Ελληνική Βουλή. Σήμερα, ο Σύλλογος βρίσκεται αντιμέτωπος με τα προβλήματα που προκύπτουν από την υλοποίηση της συμφωνίας και τη σύγχυση που προκαλεί στα ελληνικά μακεδονικά προϊόντα και στις επωνυμίες των επιχειρήσεων το δικαίωμα χρήσης του ονόματος Μακεδονία από τη γειτονική χώρα. Ανάμεσα στις σταθερές επιδιώξεις του Συλλόγου, η εξωστρέφεια, το άνοιγμα στην κοινωνία και φυσικά η επικοινωνία των μελών μεταξύ τους. Οι καθιερωμένες εκδηλώσεις της Χρυσανέμης γνωρίζουν μεγάλη ανταπόκριση, με πλήθος φίλων να περιμένουν κάθε χρονιά την επόμενη. Ο Σύλλογος πραγματοποιεί ακόμη καλέσματα με αφορμή το καλωσόρισμα κάθε νέας χρονιάς. Ξεχωριστή θέση στις δραστηριότητες του Συλλόγου οι εξορμήσεις του. Στόχοι προορισμοί με σκοπό τη γνώση, τον τουρισμό, την επικοινωνία. Αλήθεια, τι υπηρετεί το κόσμημα? Μια αυθόρμητη αλλά όχι απέδευτη απάντηση είναι την αέναη αναζήτηση της ομορφιάς. Ένα ιδανικό που ίσως έχει υμνηθεί περισσότερο ακόμη και από τον έρωτα. Ένα ιδεώδες που εμπνέει στους αιώνες. Ποιητές, λογοτέχνες, ζωγράφους, γλύπτες, αρχιτέκτονες, δημιουργούς. Και το κόσμημα, η πολύτιμη λύθη, ο χρυσός, τα διαμάντια, γοητεύουν παντοτινά. Diamonds are forever. Hold one up and then caress it. Touch it, stroke it